Γεια σας αγαπημένοι μου. Είμαι η Κατερίνα από το Sopa Project και σήμερα θα μιλήσουμε για τη διαφορά του dry shampoo από το solid shampoo. Πριν ξεκινήσω, να σας ζητήσω φυσικά να κάνετε like και subscribe στο κανάλι. Κάνω πολύ μεγάλη προσπάθεια να είναι κάθε βίντεο καλύτερο από το προηγούμενο και να ανεβάζω ποιοτικό περιεχόμενο με θέματα που σας ενδιαφέρουν. Το θέμα αυτό προέκυψε από ένα story που ανέβασα σχετικά με το πόσοι από εσάς χρησιμοποιείτε σαπούνι σε μπάρα, στερεό σαπούνι, έτσι το ανέφερα ως στερεό σαμπουάν. Και πήρα κάποιες απαντήσεις που έλεγαν ότι όχι γιατί η σκόνη δεν με βολεύει και λέω ποια σκόνη. Και εκεί κατάλαβα ότι υπάρχουν πολλοί που δεν γνωρίζουν τη διαφορά του dry shampoo με το solid shampoo. Και αυτό θα είναι το θέμα του σημερινού βίντεο. Ξεκινώντας λοιπόν να πούμε ότι αυτό εδώ είναι μία μπάρα σαπουνιού που είναι ιδανική για τα μαλλιά. Δηλαδή ένα solid shampoo, ένα στερεό σαμπουάν. Αυτό εδώ είναι ένα τυχαίο dry shampoo που βρήκα στο ντουλάπι της κουμπάρας μου, που το χρησιμοποιεί συστηματικά. Και είναι τελείως διαφορετική η δουλειά του ενός και του άλλου. Λοιπόν, ξεκινώντας θα κάνουμε μια μικρή επανάληψη εντός εισαγωγικών για το solid shampoo, για το σαμπουάν σε μπάρα. Το σαμπουάν σε μπάρα είναι ένα σαπούνι το οποίο καθαρίζει, και αυτή είναι η λέξη κλειδί, καθαρίζει τα μαλλιά. Είναι σαπούνι, έχει καθαριστικές ιδιότητες. Το χρησιμοποιούμε κανονικά με νερό, κάνει αφρό, πλενόμαστε, τρίβουμε το κεφαλάκι, ξεπλένουμε με το νερό και είμαστε έτοιμοι και καθαροί. Το dry shampoo είναι ένα προϊόν που είναι σε σκόνη και η ιδιότητά του είναι να τραβάει τη λιπαρότητα. Άρα δεν καθαρίζει τα μαλλιά, αλλά αν είμαστε ας πούμε 2 μέρες άλλωστοι και δεν θέλουμε να λουστούμε για οποιοδήποτε λόγο, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε αυτό στις ρίζες των μαλλιών για να τραβήξει τη λιπαρότητα και να μην φαίνονται τα μαλλιά μας βρώμικα. Δεν καθαρίζει όμως. Ουσιαστικά τραβάει, δεν έχουμε απλά την αίσθηση αυτή της βρώμας επειδή δεν είναι λιπαρό το κεφάλι μας. Το dry shampoo μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε και σε περίπτωση που έχετε γενικά λιπαρά μαλλιά, γιατί η αλήθεια είναι ότι δεν κάνει να λουζόμαστε κάθε μέρα. Δεν κάνει καλό ούτε στο pH του δέρματος, ούτε στην τρίχα. Και άνθρωποι που έχουν λιπαρά μαλλιά, που έχουν την ανάγκη να λούζονται συχνά, όσο πιο συχνά λούζονται βλέπουν ότι τόσο πιο εύκολα λαδώνουν τα μαλλιά τους. Άρα το dry shampoo είναι μια λύση σε τέτοιες περιπτώσεις. Φυσικά δυστυχώς πολλοί το χρησιμοποιούν απλά για να μην μπλένονται, το οποίο είναι λίγο βρωμιά αν με ρωτάς, αλλά τέλος πάντων ο καθένας στο κεφάλι του κάνει τι θέλει. Οπότε θα μπορούσε να λειτουργήσει λοιπόν θετικά και σωτήρια για ένα κεφαλάκι που έχει λιπαρότητα και να το χρησιμοποιείς για να συντηρείς τα μαλλιά σου 1-2 μέρες και να μην νιώθεις αυτό το βάρος του λιπαρού μαλλιού στην καθημερινότητά σου. Αυτό είναι σε μορφή σπρέι, το ανακατεύεις, δεν το έχω ξανακάνει, θα το κάνω πρώτη φορά στην κάμερα, μπορεί να έχει πλάκα. Λοιπόν, μου είπανε ότι έχει και πίσω οδηγίες, ότι ανοίγεις εδώ το μαλλί, ψεκάζεις από μακριά, ωραία μυρίζει, ουσιαστικά σου πετάει πούδρα, δεν ξέρω αν φαίνεται κάτι, κάνεις έτσι για να τα ανακατέψεις και αυτό το κάνεις σε όλα τα μαλλιά, ανοίγεις περιοχές, εδώ βλέπουμε πόσο άβαυτα είναι τα μαλλιά μου, το δοκιμάσω λίγο ακόμα, τώρα πρέπει να το έκανα σωστά. Λοιπόν, το κάνεις έτσι, πέφτει πούδρα παντού, το ανακατεύεις να πάει σε όλο το κεφάλι και αυτό τραβάει τη λιπαρότητα. Μιλώντας λοιπόν με την κουμπάρα μου να τη ρωτήσω λεπτομέρειες και πληροφορίες για αυτό το προϊόν, γιατί εγώ δεν το έχω χρησιμοποιήσει ποτέ και δεν ήξερα πώς χρησιμοποιείται, μου εξήγησε πώς μπαίνει. Και επίσης μου είπε ότι μπορείς να κάνεις ακριβώς το ίδιο πράγμα και με πούδρα. Απλή σκέτη πούδρα εννοώ, δεν χρειάζεται να πάρεις ένα ειδικό προϊόν σε σπρέι, που γενικά τα σπρέι δεν είναι και πολύ καλά για το περιβάλλον, όπως ξέρετε, γιατί έχουν μέσα προωθητικά αέρια. Και το πρόβλημα που υπάρχει με την πούδρα είναι ότι αν έχει σκουρόχρωμα μαλλιά, φαίνεται η ασπρίλα. Και ξέρεις τι λύση υπάρχει γι' αυτό? Εγώ έπαθα σοκ. Μπορείς να ανακατέψεις την πούδρα με κακάο. Να βάλεις κακάο δηλαδή στο κεφάλι σου. Είναι και τα δύο υγροσκοπικά. Τραβάνε δηλαδή την υγρασία, οπότε και η πούδρα και το κακάο εννοώ.
Οπότε ουσιαστικά έχεις το ίδιο αποτέλεσμα. Οπότε μιλάμε για δύο τελείως διαφορετικά προϊόντα. Ξαναλέω ότι η μάρκα είναι random, δεν έχω ιδέα τι κυκλοφορεί. Εσύ χρησιμοποιείς κάποιο από τα δύο ή και τα δύο? Γράψε μου στα σχόλια άμα θες. Εγώ τώρα δεν το έβαλα καλά, το δοκίμασα λίγο, πάντως η αίσθηση είναι αδιάφορη. Εντάξει, ήμουνα και λουσμένη, οπότε δεν ξέρω αν ήμουν άλλωστε, αν θα ένιωθα διαφορά. Πάντως σίγουρα δεν είναι μια δυσάρεστη αίσθηση. Είναι λοιπόν δύο τελείως διαφορετικά πράγματα. Το σαπούνι, το στερεό σαμπουάν καθαρίζει. Το dry shampoo τραβάει τη λιπαρότητα και δεν χρειάζεται να κάνουμε μπάνιο. Σε θεωρητική ερώτηση που έκανα πάλι στη κουμπάρα μου που τα ξέρει αυτά τα πράγματα, για το πόσες μέρες κερδίζεις λουσίματος, μου είπε ότι σε θεωρητική βάση μπορείς να το χρησιμοποιείς επαόριστο, δηλαδή να μην λούζεσαι ποτέ. Να είναι τα μαλλιά σου μες στη βρώμα δηλαδή, απλά να μην είναι λιπαρά. Θα ήθελα να ακούσω τη γνώμη σου γι' αυτό, εμένα μου φαίνεται λίγο σχαμμένο, αλλά μπορεί κάποιον να τον εξυπηρετεί. Ανυπομονώ να μάθω πώς σου φάνηκε αυτό το βίντεο, μην ξεχάσεις να κάνεις subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.